Tesco, τα σούπερ μάρκετ και είμαστε έτοιμοι να βγούμε μετά για μια βόλτα στη Γλασκόβη. Γεια σας. Παραδοσιακό σκοτσέζικο σαυροφράι. Αρχίσαμε τη βόλτα στη Γλασκόβη, πρώτη μέρα. Πάμε να πάρουμε τις πρώτες εντυπώσεις. Στην Γλασκόβη ήρθαμε με απευθείας πτήση από τη Θεσσαλονίκη με την Jet2. Το ταξίδι διήρκησε περίπου 4 ώρες. Η Γλασκόβη ιδρύθηκε επισήμως τον 6ο αιώνα. Τον 16ο αιώνα άρχισε να αναπτύσσεται ταχύτατα, καθώς ήταν το λιμάνι που χρησιμοποιούνταν για τη μεταφορά εμπορευμάτων όπως ο καπνός, το βαμβάκι και η ζάχαρη προς τις αγορές της Αμερικής. Η Γλασκόβη βρισκόταν σε μια μεγάλη οικονομική ανάπτυξη μέχρι το 1950. Κατά τη διάρκεια όμως του 1960 άρχισε η οικονομική παρακμή της πόλης, καθώς δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τις βαριές βιομηχανίες άλλων κρατών. Σαν αποτέλεσμα είχε να κλείσουν πολλά από τα ναυπηγεία και τις βιομηχανίες και να αυξηθεί ο αριθμός των ανέργων με δραματικές επιπτώσεις για την περιοχή. Μάλιστα, η περιοχή γύρω από το ποτάμι έπεσε σε οικονομική εξαθλίωση και εγκαταλείφθηκε από τους κατοίκους της. Το 1990 όμως η Γλασκόβη γίνεται πολιτιστική πρωτεύουσα Ευρώπης, με αποτέλεσμα να αυξηθεί ο τουρισμός και να μπορέσει σιγά σιγά να επανέλθει η κανονικότητα στην πόλη. Η οικονομία της Γλασκόβης σήμερα βασίζεται κυρίως σε υπηρεσίες παρά σε βιομηχανία ή ναυπηγεία. Τα μόνα ναυπηγεία τα οποία λειτουργούν ακόμα στη Γλασκόβη είναι αυτά της πολεμικής βιομηχανίας, όπου παράγονται πολεμικά πλοία για την Μεγάλη Βρετανία. Η καλύτερη περίοδος για να επισκεφτείτε τη Σκωτία είναι η περίοδος ανάμεσα σε μέσα Μαΐου με μέσα Ιουνίου. Εκείνη την περίοδο θα βρείτε τον καλύτερο δυνατό καιρό για την περιοχή. Εμάς μας έκανε αρκετά την χάρη ο καιρός και σχεδόν όλη την εβδομάδα την οποία μείναμε στην Σκωτία είχαμε ηλιοφάνεια, παρά μόνο μία ημέρα που είχαμε λίγη βροχόπτωση. Φτάσαμε στο Εδιμβούργο χρησιμοποιώντας το τρένο, το οποίο το πήραμε από το κέντρο της Γλασκόβης και η διαδρομή διήρκησε λιγότερο από μία ώρα. Είμαστε μέσα σε μια νεκρόπολη στο Εδιμβούργο. Πώς ανεβαίνεις πάνω? Αρκετά ανατριχιαστικά πράγματα. Μνημείο Νεκρόπολης, διάφοροι τάφοι 1827 και παλιότερα. Τεμέκ Παρθενώνας. Hello, mister. Hello.
Are you from here? Are you from Edinburgh? Hello everybody! Το Εδιμβούργο είναι η πρωτεύουσα της Σκωτίας από το 1437 και αποτέλεσε μεγάλο κέντρο την εποχή του διαφωτισμού χάρη στο πανεπιστήμιό του. Εδώ με τον Ντεμέκ Παρθενώνα πίσω μας. Θα φας ψάρι. Θα φάω? Ψάρι. Ψάρι. Ψάρι δεν έχει εκεί. Και περάσου τώρα. Θα φάω ψάρι. Το Εδιμβούργο συχνά αποκαλείται η Αθήνα του Βορρά για πολλούς λόγους. Μία πρώτη σύγκριση μεταξύ των δύο πόλεων φανέρωνε ότι είχαν την ίδια τοπογραφία, καθώς η παλιά πόλη του Εδιμβούργου αντιστοιχούσε με την Ακρόπολη στην Αθήνα. Επίσης, τόσο το Εδιμβούργο όσο και η Αθήνα βρίσκονται σε πεδιάδα που καταλήγει σε λιμάνι. Η παλιά πόλη έχει διατηρήσει τη μεσαιωνική της αρχιτεκτονική και πολλά κτίρια από την εποχή της μεταρρύθμισης. Η νέα πόλη δημιουργήθηκε τον 18ο αιώνα. Η πόλη δημιουργήθηκε με αυστηρό σχεδιασμό, όπως τέριαζε και στο ορθολογικό πνεύμα που επικρατούσε τότε στα χρόνια του διαφωτισμού. Η πόλη φυσικά συνέχισε να επεκτείνεται, χωρίς όμως να διατηρείται ο αυστηρός σχεδιασμός του παρελθόντος. Το Εδιμβούργο προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες, καθώς είναι μια πολύ γραφική πόλη, κυρίως το παλιό τμήμα της όπου τα κτίρια είναι όλα αρχιτεκτονικά αριστουργήματα. Έχει πάρα πολλά μνημεία που μπορείς να επισκεφθείς, όπως είναι το κάστρο, και επίσης έχει κάποιες τουριστικές ατραξιόν όπως είναι οι κατακόμβες, αλλά και πολλά μαγαζιά τουριστικά. Πάμε Highlands. Το παρεάκι. Πίσω έχουμε αφήσει τον Κώστα που είναι αργός. Πάμε εμείς μπροστά που είμαστε γρήγοροι. Φτάσαμε στα Highlands. Πω δουλειά. Κάτσε μαζί μου. Πάμε για εμείς. Εδώ είναι το σαλόνι. Βλέπουμε εδώ τζάκι, εστία στην ελληνική. Πάμε πίσω. Το κόκκινο δωμάτιο. Αυτό το δωμάτιο ποια είναι η χρήση του, μπορείτε να μας πείτε? Δεν ξέρω. Εδώ έχουμε να διαλέξουμε, όπως στη ζωή. Το δίλημμα, δεξιά ή αριστερά. Πάμε αριστερά. Δύσκολο να το ακολουθήσω. Εδώ είναι το Εδώ είναι το μοβ δωμάτιο. Έχει και εδώ ενικό. Μπήκα γρήγορα να πάρει. Έχουμε πιο μετά. Χοροπλάνο. Πού βγήκες ρε Τζουλάπα. Νόμιζα το μπάνιο. Το φάντασμα του μοβ δωματίου. Το μπλε δωμάτιο. Δεν έχει πολλά. Εδώ είναι το καλύτερο δωμάτιο. Το πετρόλ δωμάτιο. Πετρόλ. Υπέροχο, Καταπληκτικό. Κάνει και ένα για τα χουνιά του καθρέφτη. Α, έχει και ερωτικό καθρέφτη. Και, δεν τελειώνουμε εδώ, μπες δωμάτιο. Δεν λέει να πει πολλά, το δώσαμε στον Γιώργο. Αυτό που έμεινε. Αυτό είναι το σπίτι. Αύριο θα δούμε και το εξωτερικό χώρο. Θα έχει φως. Τι μπορεί να έχει εδώ? Τι μπορεί? Για πείτε μας. Μπάνιο.
χωρίς δωμάτιο. Εδώ είναι το πλυσταριό. Δεν μας νοιάζει. Και πάγκο κουζίνας. Εδώ είναι το μπάνιο χωρίς το δωμάτιο. Εκπληκτικό. Τι να το κάνεις? Είναι Για τους επισκέπτες. για τους επισκέπτες. Θα με συλλερώνουν. Δηλαδή, αν μπαίνουν πρώτα στο δωμάτιο και μετά στο μπάνιο. Αυτή είναι η πίσω πόρτα. Μάλλον η άλλη είναι πίσω πόρτα, αυτή είναι μπροστά. Αλλά μπήκαμε από την πίσω, δεν ξέρω γιατί. Ξεκινάμε ένα πρωινό και σε λίγο φύγουμε στο Ball Blair, ένα αποστοματοποιείο που κάνει ουίσκι, για να κάνουμε μια ξενάγηση. Εδώ είναι τα κλασικά παιδιά πάλι το πρωί. Μετά μια εξαιρετική ξενάγηση μας έκανε το βράδυ. Το βράδυ είμαι πίσω. Μαγειρεύουμε με τίποτα. Πρέπει στη θέση. Μανιτάρια μέρα, είτε λάδια, είτε αλάτια, είτε σουπέρι, είτε τίποτα. Δεν πάει γράψει μόνο. Ναι. Wow. Δεν είναι τέλειο. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε για το αποστοματοποιείο. Να πάμε στο Ball Blair. Και αυτή είναι η θέα έξω από το σπίτι. Θα δούμε λίγο και το σπίτι πρώτα. Και αυτή είναι η θέα απ' έξω. Πάρα πολύ πράσινο. Είμαστε μπροστά σε ένα κόλπο, βόρεια θάλασσα. Έχει υπέροχη θέα, πάρα πολύ πράσινο. Όλη η Σκωτία προφανώς είναι full στο πράσινο. Εδώ βλέπετε τον Κώστα. Καλημέρα σας και πάλι. Έτσι που μας κάνει ξανάγηση. Καινουργίλα. Είναι μεγάλο αυτό που θα πάμε? Δεν είναι πολύ μεγάλο, είναι πολύ ωραίο. Μικρό δεν το έλεγα. Τέλεια. Τα λέμε λοιπόν στο αποστακτήριο. Φτάσαμε στο αποστακτήριο, το Ball Blair. Έχουμε αργήσει, κλασικοί Έλληνες. Μυρίζει. In 1894, James Ross gave up the tenancy of Ball Blair and the tenancy transferred to us were built for him. The railway had come to Ball Blair and brought coal for the stills and boiler and barley for the malting to the distillery site. The distillery moved half a mile north to its current location in 1895. I know in the 80s they used it, so maybe on a Friday it would be like, okay, let's go get the whiskey now. So yeah, it was from 1819 we'd taken it from the original kind of distillery, so we'd moved so that we could be beside the railway line. So what we'll do is we'll try things drink. So this guy's here a little bit. We already tried to eat it. Oh, right, okay, I see. You're already in the second stage. Oh, no worries, no worries. Well done. Τελειώσαμε την ξεχνάγηση στο Ball Blair. Γιώργο, κάτσε ένα να το πάρουμε. Είναι ελευθερία, είναι άδεια. Θα μας βγάλει. Θα μας κυνηγάνε. Θα μας κυνηγάνε λοιπόν το στο στην Τζόγκο και τρέχα. Πάνω στην οροφή με σκηνιά. Όχι ρε πούστε, άδειο ήτανε. Είμαστε γράφαμε Πόρτο, πολλά.
certainly known of one another, and there was no connection, so apart from anything else. Not right, Περνούμε στο κύριο μέρος, κάστρο. Anything else you can think about from that? 1781, what do you think of this as an educational stage? But there's a man, an ordinary soldier, and he can read and write. I bet you're right, yes. Yeah. So I think in 1781, out here in Guard duty, there's been a short soldier that can read and write. That's my theory. And it's a very good story, and don't worry if it's true or not. Okay. The other thing, of course, is if you're going to get in trouble with the Sergeant Major for damaging the point you've made it defacing the barracks, why not just write your name as well? Yeah. Finally, look at that there. That's quite crude. But look at that mark there. Can you see that? Oh, yeah. That's been really well done. And I would say that man might have been a stonemason or something. So there's a few things you can tell just from graffiti. Okay, let's have a look at the dog cemetery. 2011. Βρισκόμαστε στην πυρηταποθήκη, την μεγαλύτερη πυρηταποθήκη με 2.500 βαρέλια πυρίτιδας. Και πού είναι το δέντρο που είδαμε. Μπήκαμε και πού είναι το δέντρο που έκαναμε. Δεν ξέρω. Αν το μου κλείσει.
Βρισκόμαστε στο Ιβερνές, μια πολύ ωραία γραφική μικρή πόλη. Και συνεχίζουμε τώρα το tour. Τώρα βασικά αρχίσαμε. Φτάσαμε στο κάστρο του Ιβερνές. Πάνω σε ένα λουφάκι, πολύ ωραίο. Καμία σχέση επίσης και η καθαριότητα της πόλης. Η Γλασκόβη και το Εδιμβούργο ήταν αρκετά πιο βρωμικά. Πολύ ωραία βλάστηση. Ο καιρός είναι περίεργος. Μία έχει ζέστη, μία έχει κρύο. Εδώ βλέπετε τις επιπτώσεις της ξηρασίας στη Σκωτία. Της μακροχρόνιας ξηρασίας. Μακροχρόνιας ξηρασίας, πάνω από 2 εβδομάδες να βρέξει. Σοκαριστικό. Έχει λίγο κολόκοσμο εδώ πέρα, αλλά εντάξει. Έχει κάτι κολόφατσες. Γιατί μιλάς για τον εαυτό σου πάντα? Αχ, δεν μπορώ ρε Γιώργο. Κολόφατσες. Πρέπει να είναι άσχημη περιοχή εδώ. Κακοφυμή. Να τι μάλλον. Όποτε βρέχει θα θυμόσαστε. Ναι, αλλά όταν θα ανεβεί θα πλημμυρίσουν όλοι αυτοί που θα λαμβάνει, θα λένε να οι Έλληνες. Μας δώσανε και τώρα δεν έχουμε τώρα να στρίξει. Δεύτερη μέρα στα Highlands και κάνουμε εκδρομή. Ξεκινήσαμε από το σπίτι μας και πηγαίνουμε βορειοδυτικά για να δούμε ωραία τοπία. Είμαστε λίγο ορεινά τώρα και έχει πάρα πολλές μονάδες εδώ πέρα, στις οποίες πραγματικά φυτεύουμε δέντρα. Κάνουμε παραγωγή δασικής ξυλίας.
Ξεκινήσαμε με 25 βαθμούς και τώρα έχει 15. Η Αθηνά είναι του θάνατα. Μια χαρά, γιατί είναι παλικάρι. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να δούμε την μεγάλη λίμνη του Ατλαντικού. Γιατί περνάω φτάνουμε στην παραλία της μεγάλης λίμνης που λέγεται Ατλαντικός. Έχει αρκετά φως, ενώ έχει συννεφιά. Είναι απίστευτο το πόσο γρήγορα αλλάζει ο καιρός στη Σκωτία. Μέσα σε λίγα μέτρα όλα αλλάζουν. Ωραία παραλία. Αν είχε ζέστη θα ήταν εξαιρετικός. Τελευταία μέρα στα Highlands, πάμε να ψάξουμε την Έσση. Τι λες? Τερατάκι. Η λίμνη του Λόχνες. Μείναμε στη Σκωτία για 7 ημέρες, όσο διαρκεί ουσιαστικά η μία πτήση με την επόμενη, από την Θεσσαλονίκη απευθείας για Γλασκόβη με την Jet2. Η περίοδος αυτή από μέσα Μαΐου μέχρι μέσα Ιουνίου είναι η ιδανικότερη περίοδος για να επισκεφτείτε τη Σκωτία, καθώς ο καιρός είναι πολύ καλός, όπως επίσης και είναι πολύ μεγάλη η διάρκεια της ημέρας. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να ταξιδέψετε για να δείτε όλα αυτά τα υπέροχα μέρη. Αν πάτε στη Σκωτία, μην παραλείψετε να πάτε στα Highlands, είναι πραγματικά μια ξεχωριστή εκδρομή με πάρα πολύ ωραίες εικόνες. Αυτά λοιπόν από το επεισόδιο αυτό. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Και επιστρέφουμε σύντομα.